διορθώνοντας το με, θα έλεγα μας, όλους τους κινηματογραφιστές, οι οποίοι έρχονται αντιμέτωποι με μια σειρά προβλημάτων όταν πάνε να κάνουν μια ταινία. Αρχής γενομένης από τη χρηματοδότηση, γιατί όπως ξέρουμε όλοι μας, ο κινηματογράφος είναι το πιο ακριβό σπορ. Άρα χρειάζεται μια οικονομική βάση για να μπορούν να γίνουν τα πράγματα ολόσωστα. Όταν δεν υπάρχει αυτή η οικονομική βάση, μπαίνει κανείς σε μια διαδικασία του να ανταπεξέλθει των προβλημάτων με άλλους. Έτσι γεννιόνται πάρα πολλά προβλήματα. Το βασικότερο όλων όμως, που σιγά σιγά μες στην πορεία του καθένας το λύνει, είναι η γνώση. Όταν ξεκινάει κανείς, ξεκινάει με μια αλφα γνώση. Αυτό το πεδίο της γνώσης έχει ελλείψεις. Και μέσα στην πορεία πρέπει να καταβάλει πολύ μεγάλη προσπάθεια και σε επίπεδο χρόνου και σε επίπεδο κόπου, ώστε να καλύψει αυτές τις προσπάθειες. Να καταλάβει τι είναι το σινεμά, να καταλάβει το τι είναι η τέχνη και ανεξάρτητα από το αν είναι σκηνοθέτης ή παραγωγός, για μένα δεν έχει καμία διαφορά σε ό,τι αφορά τον πλούτο της γνώσης που πρέπει να έχουν αυτές οι δύο ιδιότητες, γιατί ακόμη και ο παραγωγός πρέπει να γνωρίζει πάρα πολύ καλά τι είναι η τέχνη και τι περιέχει, όπως επίσης και ο σκηνοθέτης πρέπει να γνωρίζει πάρα πολύ καλά τι σημαίνουν τα οικονομικά στάτους σε μια ταινία. Αυτό ήταν ίσως ένα από τα κομμάτια που με δυσκόλεψαν και που ήταν και πιο δημιουργικό από τη στιγμή που σιγά σιγά άρχισε να καλύπτεται και να νιώθω ότι είμαι πιο κοντά στο να είμαι ένας καλός παραγωγός, ένας καλός σκηνοθέτης αν είμαι, ένας καλός σεναριογράφος αν είμαι ή ένας καλός διανομέας αν είμαι. Ωραία. Τι είναι αυτό που θα θέλετε να κάνετε και δεν το έχετε κάνει ακόμα? Επειδή το βασικό μου αντικείμενο, όπως καταλάβατε και από το βιογραφικό μου, είναι ο κινηματογράφος και μέσα σε αυτό το πλαίσιο του κινηματογράφου η μεγαλύτερη εξειδίκευσή μου είναι η ελληνική κινηματογραφική ταινία μικρομήκους σε όλα τα επίπεδα, και σαν σκηνοθέτης και σαν σεναριογράφος και σαν παραγωγός κτλ. Και επειδή η αγάπη και το πάθος μου για τη μικρομήκους ταινία είναι τεράστια, θα έλεγα ότι αυτό που θα ήθελα να καταφέρω είναι να έχω κάνει κάτι που φαντάζει σαν τον 13ο άθλο του Ηρακλή. Δηλαδή πιο, το να κατορθώσω να κάνω μια πάρα πολύ ωραία ταινία ενός λεπτού. Wow. Όντως, άθλος. Εσένα λεπτό να... Έτσι. Πολύ δύσκολο, όντως. Ποια είναι η σχέση σας με τον κινηματογράφο όταν ήσασταν παιδί? Πώς ασχοληθήκατε με αυτόν? Επίσης ένα πολύ ωραίο ερώτημα. Η σχέση με τον κινηματογράφο από όσο ήμουν παιδί ήταν πάρα πολύ μεγάλη, χωρίς να το καταλαβαίνω. Γεννήθηκα σε μια μικρή γειτονιά της Θεσσαλονίκης, μέσα στη Θεσσαλονίκη αλλά στην άκρη της, μια εργατική γειτονιά, υπέροχη, σε ένα σπίτι το οποίο απέναντι ακριβώς, σχεδόν 50 μέτρα θα έλεγε κανείς, είχε ανάμεσα σε μαγαζιά με ταβέρνες και τα λοιπά, ένα θερινό κινηματογράφο, τον κινηματογράφο Μαριάννα. Όπως ακριβώς το διηγεί το σινεμά, η ταινία «Ο σινεμά ο Παράδεισος», έτσι και εγώ με κάποιον τρόπο απέκτησα μια πολύ, πολύ ισχυρή σχέση με το σινεμά, χωρίς να το καταλαβαίνω. Μπαίναμε κλεφτά, σκαρφαλώναμε στις μάντρες, βλέπαμε τις ταινίες, μαγευόμασταν από αυτό, χωρίς να ξέρουμε ότι αυτό αργότερα θα παίξει κάποιο ρόλο, ας το πούμε κάπως έτσι. Αυτή ήταν η πρώτη, ας πούμε, μπορεί να πει κανείς, ουσιαστική σχέση με αυτό που λέγεται σινεμά. Στην πορεία, έχοντας δει ταινίες, σαν μικρό παιδί, σαν έφηβη κτλ. Και αντιλαμβανόμενος το σινεμά στο επίπεδο το ψυχαγωγικό, τη διασκέδαση δηλαδή, κάποια στιγμή, κατά τα 17 ίσως κάπου εκεί, έτυχε κάποιοι σκηνοθέτες τις ταινίες των οποίων είχα δει να με προσανατολίσουν στο ότι το σινεμά δεν είναι απλώς ένα πεδίο διασκέδασης, αλλά είναι κάτι πολύ περισσότερο και πολύ πιο βαθύ. Έχω ένα παράδειγμα να σας πω. Όταν για παράδειγμα πρωτοείδα ή όταν παράδειγμα είδα για πρώτη φορά την ταινία «Σιωπηλός μάρτυρας» του Hitchcock, ένιωσα πολύ βαθιά ότι το σινεμά είναι κάτι περισσότερο από απλή διασκέδαση. Ότι μπορεί να είναι μια ψυχαγωγία με την κυριολεξία της λέξης. Ότι μπορεί να είναι ένα πεδίο το οποίο μπορεί να διαμορφώνει μια αγωγή ψυχική, πνευματική, νοητική κτλ. Και μετά αυτό κατάλαβα ότι είναι ενταγμένο μέσα στο πλαίσιο ενός γενικότερου πεδίου που λέγεται τέχνη. Και έτσι σιγά σιγά προχώρησαν τα πράγματα. Βέβαια. Πείτε μας λίγα λόγια για τη συμμετοχή σας στο φεστιβάλ και το εργαστήριο που κάνετε. Ποια είναι η ανταπόκριση των παιδιών στο σχολείο που πηγαίνετε? Λοιπόν, γνωρίζομαι με τους ανθρώπους του φεστιβάλ πάρα πολλά χρόνια. Πάντα κουβεντιάζαμε το να κάνουμε κάτι παρέα και μαζί. Έχω ξανάρθει στο φεστιβάλ σαν παραγωγός. Η πρώτη φορά που ήρθα ήταν με μια μικρομήκους ταινία που είχα την παραγωγή, την προσευχή, το Θανάση Νεοφώτης του.
αυτή την πρώτη φορά που ήρθα στον πύργο. Εκτότε μιλούσαμε και με τον Δημήτρη του Σπύρου να σκεφτούμε να κάνουμε κάτι παρέα κτλ. Κάτι το οποίο ευτυχώς, με την έννοια του ευτυχές δηλαδή, συνέβη φέτος. Έτσι λοιπόν ξεκίνησα μέσα από μια πρόταση που έκανα να κάνω ένα σεμινάριο τετραήμερο στην Δευτέρα Λυκείου του Τρίτου Λυκείου Κέρ ντε Κουπερτέν, από ό,τι θυμάμαι λέγεται. Διαλέγοντας ένα πάρα πολύ δύσκολο αντικείμενο που έχει να κάνει με το σινεμά, το βίντεο και εξειδικευμένα τη βίντεο art, αλλά που το αντικείμενό της στη βάση του είναι η ποίηση. Όπως καταλαβαίνετε, επειδή η ποίηση είναι ένα πάρα πολύ δύσκολο κομμάτι, ειδικά για αυτές τις ηλικίες, υπήρχε μια αμηχανία μέσα στο μυαλό μου του να καταφέρω έτσι αυτά τα παιδιά να τα προσανατολίσω προς μια κατεύθυνση ενός θέματος που είναι πολύ βαθύ. Όμως είμαι πάρα πολύ ευτυχής, γιατί σήμερα τέλειωσε αυτό το τετραήμερο και νομίζω πως όλα αυτά τα παιδιά με τα οποία συναναστράφηκα 4 μέρες κατόρθωσαν να μπουν σε μια διαδρομή και σε μια διαδικασία πολύ βαθιά, ξεκινώντας, θα έλεγε κανείς, ως αλφα σαν παρέα και καταλήγοντας ωμέγα. Κατανόησαν πάρα πολύ βαθιά το κομμάτι του σινεμά και της ποίησης, μπήκανε σε μια διαδικασία, διαβάσανε με έναν εξαιρετικό τρόπο την ποίηση που διαλέξανε, την ηχογραφήσανε, αρκετοί από αυτούς βιντεοσκοπήσανε την ποίηση και μένει να την ολοκληρώσουν, έτσι ώστε μέσα σε ένα... σε μια ομάδα που δημιουργήσαμε στο Facebook, να την ανεβάσουμε και να την σχολιάσουμε. Ήταν πραγματικά ένα πάρα πολύ ωραίο σεμινάριο, με πάρα πολύ αντικείμενο και πάρα πολύ ωραία ομάδα. Εκτός από τον κινηματογράφο, διαβάσαμε επίσης στο βιογραφικό σας ότι έχετε ασχοληθεί και με την τηλεόραση. Πολύ λιγότερο. Μάλιστα. Από αυτή την έστω μικρή εμπειρία, πιστεύετε ότι είναι πιο απαιτητικό ο κινηματογράφος ή η τηλεόραση? Ωραία ερώτηση επίσης. Να ξεκινήσουμε λέγοντας το εξής. Κανένα φορμά δεν είναι κακό και άσχημο. Όλα τα φορμά είναι αξιόλογα και υπέροχα. Από την τηλεόραση μέχρι τον κινηματογράφο, από το βίντεο κλιπ μέχρι τη διαφήμιση, από το animation τη μικρού μήκου στη μεγάλου μήκου, όπως επίσης και όλα τα είδη του κινηματογράφου. Το θέμα είναι να μπορούμε να διακρίνουμε τι καλό και τι κακό συμβαίνει μέσα στο κάθε είδος. Με αυτήν τη λογική, σε ό,τι με αφορά, θα πω το εξής. Εγώ, εάν διάλεξα αυτή μου την ενασχόληση, την διάλεξα αυστηρά και πολύ συγκεκριμένα με παράμετρο τον κινηματογράφο. Στην πραγματικότητα, αυτό είναι που με ενδιαφέρει. Και θα πω για ποιον λόγο. Θεωρώ ότι το φορμά του κινηματογράφου είναι ίσως το μόνο φορμά μέσα στα οπτικοακουστικά που μπορεί να σου δίνει τη δυνατότητα να εκφράζεσαι ελεύθερα. Πολύ ελεύθερα. Πάρα πολύ ελεύθερα. Όλα τα υπόλοιπα φορμά, από την ίδια τη φύση και τη δομή τους, σε αναγκάζουν σε κάποιες εκπτώσεις. Μικρές ή μεγάλες. Δεν μπορείς να πεις με τον ίδιο τρόπο τα πράγματα στην τηλεόραση όπως μπορείς να τα πεις στο σινεμά, ούτε στη διαφήμιση που έχει στόχο την πώληση ενός προϊόντος. Άρα μοιραία μπαίνει κανείς σε μια διαδικασία. Το σινεμά είναι ένα πεδίο και μια διαδρομή στην οποία μπορεί κανείς να πει με τον πιο ισχυρό έως και ακραίο τρόπο αυτό το οποίο πραγματικά αισθάνεται. Και αυτό είναι το πεδίο το οποίο εμένα με καλύπτει. Έτσι λοιπόν, για να μην μακρηγορώ, η σχέση μου με τηλεόραση υπήρξε όντως και αρκετή, αλλά δεν ήταν ποτέ ένα πεδίο μέσα στο οποίο εγώ αισθάνθηκα ότι ανήκω στην πραγματικότητα. Πάντοτε ο στόχος μου ήταν να πάρω τα θετικά, να μορφωθώ, να μάθω, να καλλιεργηθώ, να πάρω τις απόψεις μου και να δουλεύω κατά κύριο λόγο στο σινεμά. Τέλος, θα ήθελα να σας ρωτήσω, αν σας έλεγα να περιγράψετε τη δουλειά που κάνετε με λίγες λέξεις, ποιες θα ήταν αυτές? Με λίγες λέξεις. Μάλλον λέξεις. Μόνο με λέξεις και όχι με φράσεις. Να. Το προτιμάς? Το προτιμάω. Δυσκολία. Μαγεία. Γοητεία. Δύναμη. Ελευθερία. Δημιουργικότητα. Και όλες αυτές μαζί πάνω από μια λέξη που λέγεται ολοκλήρωση.
Νομίζω ότι μέσα από την τέχνη, αρχικά και αρκετά εγωιστικά, κάποιος μπορεί να ολοκληρωθεί πραγματικά εάν την προσεγγίσει επί της ουσίας. Ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν σήμερα μαζί. Και εγώ. Ήμασταν πολύ χαρούμενοι. Και εγώ. Πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και μακάρι να μας δοθεί η δυνατότητα να ξαναέρθω και να ξαναμιλήσουμε και να τα ξαναπούμε. Βεβαίως, βεβαίως. Η πόρτα μας εδώ είναι πάντα ανοιχτή για όλους.